Το Σαντιρβάν Τζαμί ήταν ένα μουσουλμανικό τέμενος που βρισκόταν στη μουσουλμανική συνοικία της Δράμας, πολύ κοντά στο σημερινό κέντρο της. Στο χώρο αυτό στεγάζονταν για πολλά χρόνια τα γραφεία της τοπικής εφημερίδας Θάρρος και με το όνομα αυτό είναι γνωστό στους παλιούς Δραμινούς. Κηρύχθηκε διατηρηταίο μνημείο το 1983. Παρ' όλα αυτά, η έλλειψη συντήρησής του οδήγησε στην κατάρρευση της στέγης του και στην επακόλουθη καταστροφή του. Το 2012 ξεκινάει η περιπέτεια αποκατάστασης του μνημείου, όταν η εταιρεία Raycap το αγοράζει μαζί με την όμορφη πολυκατοικία με σκοπό την ανάδειξή του ως χώρου πολιτισμού. Για την αποκατάστασή του έπρεπε να απαντηθούν μία σειρά από ερωτήματα, όπως πώς εξηγείται η συνύπαρξη διαφορετικών μορφολογικών στοιχείων, τι αναπαριστά η λαϊκή τοιχογραφία και ο πλαστικός διάκοσμος στην είσοδο, ποια ήταν η μορφολογία της στέγης, πώς συνδέεται η τεχνοτροπία δομής του μιναρέ με αυτή του κτηρίου, πώς ανιχνεύεται το πρωταρχικό και αυθεντικό και πώς το επιπρόσθετο. Η εξήγηση μπορούσε να δοθεί με την ένταξη των δομικών στοιχείων στο ιστορικό τους χρονικό πλαίσιο. Η Δράμα καταλαμβάνεται από τους Οθωμανούς τη δεκαετία του 1380. Ο Οθωμανός περιηγητής Ευλιγιά Τσελεμπή στο τέλος του 17ου αιώνα αναφέρει: «Στο κέντρο της πόλης υπάρχει μια τεράστια δεξαμενή όπου συγκεντρώνονται οι κάτοικοι. Τέτοια δεξαμενή, τέτοιος τόπος αναψυχής δεν υπάρχει ούτε στη Ρούμελη, τη χώρα των Ρωμαίων, ούτε στην Περσία, ούτε στη Βουχάρα, το Ουσμπεκιστάν, ούτε στη Γερμανία. Τουλάχιστον 100 πηγές χύνουν σε αυτή τα νερά τους. Νερά πεντακάθαρα σαν κρίσταλο. Και συνεχίζει. Στην περιοχή υπάρχουν πλατήφυλλα δέντρα, όπως πλατάνια, που δημιουργούν ένα βαθύ ίσκιο. Η πεδιάδα που περισφίγγει την πόλη είναι έφορη και παραγωγική, με αποτέλεσμα να υπάρχει αυθονία γεωργικών προϊόντων και φτηνές τιμές. Γύρω στο 1800 ο πληθυσμός της Δράμας είναι Οθωμανοί, Έλληνες και Εβραίοι που ζουν σε 3 συνοικίες. Την ελληνική που βρισκόταν στην περιοχή της σημερινής Αγίας Σοφίας, την Οθωμανική στο σημερινό κέντρο και βόρεια και την Εβραϊκή στην περιοχή της Αγίας Βαρβάρας. Την εποχή εκείνη, τα νερά κάλυπταν την ευρύτερη περιοχή του σημερινού κήπου στο κέντρο της πόλης και ενώνονταν με τις πηγές της Αγίας Βαρβάρας. Οι τοιχογραφίες που υπάρχουν στη βορειοδυτική πλευρά του Σαντιρβάν Τζαμί αναπαριστούν τη Δράμα της εποχής, οργανωμένη σε 3 διακριτές συνοικίες με το τείχος που περιβάλλει την πόλη, τα νερά που σχηματίζουν λίμνη και μία γέφυρα που ενώνει τις 2 πλευρές. Ο χήμαρος του μοναστηρακίου, το Τσάι, έκοβε την πόλη στα 2 και όπως θυμούνται οι παλιοί, γεφυρωνόταν με μία σειρά από πρόχειρες γέφυρες με τη μεγαλύτερη στην οδό Βενιζέλου. Η γέφυρα της Δράμας αποθανατίζεται σε ένα πολύ γνωστό στην Τουρκία δημοτικό τραγούδι. Ιστορεί τη ζωή και τη δράση του λίσταρχου Ντεύρελι Χασάν, ενός τοπικού ήρωα του δεύτερου μισού του 19ου αιώνα. Ο Ντεύρελι Χασάν ήταν λαϊκός ήρωας στους ομόθρησκούς του. Λίστευε πλούσιους χριστιανούς και μοίραζε τη λία σε φτωχούς μουσουλμάνους. Σύμφωνα με το τραγούδι, σκοτώθηκε από Οθωμανούς πολιτοφύλακες καθώς διέσχιζε τη γέφυρα της Δράμας.
Το 1913 η Δράμα ελευθερώνεται από τον ελληνικό στρατό. Οι Τούρκοι φεύγουν οριστικά το 1924. Ο Ευληγέ Τσελεμπή αναφέρει ότι η Δράμα είχε 12 τεμένη. Από αυτά, σήμερα γνωρίζουμε μόνο τα 7, με αρχαιότερο το Τσαρσί Τζαμί του 13ου αιώνα, στο σημείο που βρίσκεται σήμερα ο Ιερός Ναός του Αγίου Νικολάου. Επίσης, το Αράμπ Τζαμί στην πλατεία Δικαστηρίων, ο Βυζαντινός Ναός της Αγίας Σοφίας είχε μετατραπεί σε τζαμί, το Μπέι Τζαμί, το Κουρσούμ Τζαμί, ο σημερινός ναός της Αγίας Τριάδος, το Μολά Τζαμί στην περιοχή της Εθνικής Τράπεζας, το τζαμί που βρίσκεται βυθισμένο στα νερά της Αγίας Βαρβάρας και το Σαντιρβάν Τζαμί. Πρόκειται για ένα μικρό ορθογώνιο τέμενος που περιλαμβάνει το προστόο, το χώρο εισόδου με το υπερό και το χώρο προσευχής. Στην νοτιοδυτική όψη του σώζεται η βάση του μιναρέ. Αεροφωτογραφία της Δράμας του 1932 εμφανίζει το τέμενος να έχει περίβολο και μέσα στον περίβολο να υπάρχουν κελιά, τα οποία ενδεχομένως να ήταν κελιά μοναχών δερβίσιδων του τάγματος των Μπεκτασίδων. Εμφανίζεται θολά το κεντρικό συντριβάνι, το οποίο μάλλον έδωσε και το όνομα στο μνημείο. Για την ιστορική τεκμηρίωση έγινε εκτεταμένη βιβλιογραφική έρευνα, καθώς και συναντήσεις και συζητήσεις με ιστορικούς, μελετητές και ερευνητές της ιστορίας της Δράμας. Μέχρι στιγμής αυτό που κάναμε είναι να το καθαρίσουμε, να το περιφράξουμε για να το προστατεύσουμε το μνημείο και να το αποτυπώσουμε, ούτως ώστε μέσα από την αποτύπωση να διαβάσουμε την ιστορία του. Σαν περιγραφή καταρχάς, είναι ένα κέλυφος αυτή τη στιγμή, έχει πέσει η στέγη του, 4 τοίχοι, με μια εξωτερική τοιχογραφία αυτή που συζητάμε τώρα και έναν μιναρέ, το οποίο τον γκρεμίσαμε ως κράτος το 1923 μέχρι το ύψος του κτηρίου, παρόλο που μέχρι τότε υπήρχε, διότι έχουμε φωτογραφίες που φαίνεται ο μιναρές. Αλλά πάνω σε αυτό μπορείς να δεις φάσεις του κτηρίου και της ζωής του σε διάφορες περιόδους. Ένα ενδιαφέρον είναι αυτό που είπες για το... Το πιο ενδιαφέρον είναι αυτό που γίνεται με το μιναρέ, ο οποίος φαίνεται ότι προϋπάρχει του κτίσματος, έτσι. Γιατί όλα αυτά τα διακοσμητικά που βγαίνουν, τα τούβλα και κάνουν τα διάφορα, εντοπίζονται και μέσα στην τοιχοποιία του κτηρίου και μάλιστα επιχρησμένα. Δηλαδή, αυτός ο μιναρές κάποτε ήταν ολόκληρος και μετά ήρθε το κτίριο και κόλλησε. Θα κάνω μια παρένθεση που παρόλο που εκείνη την περίοδο γινόταν προσπάθειες μεγάλες να μην γκρεμιστούν οι μιναρέδες. Ότι είναι κληρονομιά πολιτιστική της Ελλάδος και μάλιστα ο Αλέξανδρος Παπαναστασίου εξέδωσε και οδηγία να διαφυλαχτούν. Αλλά τοπικοί παράγοντες, πολιτικοί λόγοι, εθνικισμοί διάφοροι. Ό,τι και να είναι ένα ιστορικό μνημείο είναι, πώς θα σας πω, αποτελεί το γενετικό υλικό της πόλης. Έτσι ακριβώς. Έτσι, το γενετικό υλικό της κοινωνίας, της ιστορικής, η οποία θα πρέπει να καταλάβει ότι εξαρτάται από αυτό, ανεξάρτητα αν το αποδέχεται ή δεν το αποδέχεται ή συνδέεται συναισθηματικά μαζί του ή όχι. Είναι ένα θέμα παιδείας και όταν λέω παιδείας εννοώ μιας παιδείας που οδηγεί στην αυτογνωσία και στην κατανόηση, ας πούμε, της πραγματικότητας, της αλήθειας των πραγμάτων, ή να νομίζουμε ότι μπορούμε, εξαλείφοντας τα ή καταστρέφοντας τα, να εξαλείψουμε το παρελθόν. Το παρελθόν είναι εκεί και θα το βρούμε μπροστά μας. Σωστά. Και θα το βρίσκουμε μπροστά μας γιατί το κουβαλάμε μέσα μας. Σωστά. Σωστά. Έτσι, δηλαδή δεν είναι να εξαλείψεις τα εξωτερικά στοιχεία. Τα εξωτερικά στοιχεία πρέπει να τα διατηρείς για να
σου υπενθυμίζουν, ας πούμε, αυτό που πρέπει να είσαι ή που δεν πρέπει να είσαι. Πέρασε 3 πολύ μεγάλους σεισμούς το Τέμενος αυτό. Του 1829, 1759, προγενέστερο, και του 1864. Αλλά αυτό που λες είναι σωστό, ότι ο Μιναρές είναι το παλαιότερο στοιχείο που προϋπήρχε. Ενδεχομένως να υπήρχε ένα άλλο Τέμενος το οποίο κατεδαφίστηκε, αλλά ο Μιναρές ήταν καλή κατασκευή ήδη. Σύμφωνα με την κτητορική επιγραφή που κοσμεί την είσοδό του, το Σαντιρβάν Τζαμί ανακαινίστηκε το 1806 από τον Μεχμέτ Χαλίλ Αγά. Μπορέσαμε να βρούμε ότι όντως επισκευάστηκε το 1806 εκείνη την περίοδο. Και αλλοιώθηκε ο πρωταρχικός του χαρακτήρας. Εκτιμούμε, και το βρήκαμε με στοιχεία, ότι αρχικά είχε μικρότερα παράθυρα. Υπάρχουν 2 επίπεδα ανοιγμάτων, κάτω και πάνω. Τα επάνω φαίνεται ότι είναι τα προγενέστερα, τα αρχικά ανοίγματα, είναι τοξωτά από πάνω, αλλά γύρω στο 1806 τα κλείνουν και ανοίγουν τα του ισογείου. Και τα κάτω δεν ξέρουμε πώς ήτανε. Η είσοδος του βρίσκεται στο κέντρο της βορειοδυτικής όψης. Δεξιά και αριστερά της εισόδου διαμορφώνονται 2 υψηλότερα επίπεδα. Τα υπολείμματα 4 ξύλινων υποστηλωμάτων, καθώς και οι μαρμάρινες βάσεις των υπολείπων, υποδηλώνουν ότι αυτός ο χώρος ήταν κάποτε στεγασμένος. Λοιπόν, εδώ πέρα είμαστε σε ένα χώρο, προτού μπούμε στον κυρίως χώρο προσευχής, ελαφρώς υπερυψωμένο, φαίνεται εδώ πέρα που έχει και αυτό το μάρμαρο κάτω. Σε αυτό εδώ πέρα το όριο υπήρχαν ξύλινες κολόνες, τέτοιες, και εδώ πέρα υπήρχε μία, αλλά λείπει τώρα, που κρατάνε ουσιαστικά το γυναικονίτη. Είναι ο χώρος των γυναικών εδώ πέρα. Αναφέρεται στη βιβλιογραφία ότι πολλές φορές οι γυναίκες απαγορεύεται να εισέλθουν στον χώρο προσευχής, δηλαδή δεν περνούσαν καν, μέναν εδώ πέρα. Έτσι, όταν λέμε γυναικονίτη, συγγνώμη, δεν εννοούμε. Ένα πατάρι. Εννοούμε πατάρι, έτσι. Ο οποίος βέβαια ήταν σε τι ύψος? Γύρω στα 2,40. 2,40. Όταν διαπιστώσαμε ότι ο Μιναρές είναι προγενέστερο κτίσμα, υποθέσαμε ότι ενδεχομένως ο Μιναρές να ήταν στη γωνία του τεμένους και όχι στο μέσον της πλευράς που είναι τώρα. Οπότε η υπόθεση ήταν μήπως σηματοδοτούσε το άκρο του πρωταρχικού τεμένους. Και είπαμε λοιπόν να κάνουμε μια εξκαφή, μήπως και βρούμε το θεμέλιο του πρωταρχικού τεμένους. Για να είναι όμως το θεμέλιο του πρωταρχικού τεμένους έπρεπε να είχε φάρδος όπως όλη η εξωτερική τείχη. Όλη η εξωτερική τείχη έχουν 1 έως 1,20 εκατοστά πλάτος. Εδώ όμως απογοητευθήκαμε στην πορεία, διότι είναι μόνο 70 πόντους. Οπότε επιβεβαιώθηκε ότι ήταν στυλοβάτης για την εσωτερική κοινοστοιχεία του γυναικονίτη. Εδώ πέρα αυτό το συγκεκριμένο είναι η βάση μιας, τουλάχιστον η θέση μιας ξύλινης κολόνας που σήμερα δεν υπάρχει. Το αρχικό δάπεδο επίσης έχει πολύ ενδιαφέρον. Είναι μεγάλες πλήνθινες πλάκες αυτό. Ήταν όλο έτσι το τέμενος μέσα εξτρωμένο. Και βρήκαμε και τα στοιχεία της φωτιάς. Και έχουμε βρει νέα στοιχεία καύσης. Έχει καεί κάποια στιγμή το τζαμί. Υπάρχουν στάχτες ακόμα. Και μετά ήρθε και έγινε το δεύτερο δάπεδο μαζί με όλη τη διαμερισματοποίηση του χώρου. Στο χώρο προσευχής, οι πιστοί προσεύχονταν γονατιστοί, στραμμένοι προς το ιερό τους, το μιχράμπ.
Το Μιχράμπ είναι μια κόχη που βρίσκεται στο κέντρο του τοίχου Κύμπλα και έχει νοτιοανατολικό προσανατολισμό προς τη Μέκα. Σήμερα σώζεται τμήμα του Μιχράμπ. Μέχρι την έναρξη των εργασιών αποκατάστασης δεν σωζόταν τίποτα από τη σκεπή του κτηρίου παρά μόνο 2 μεγάλα ξύλινα διαγώνια δοκάρια. Η ύπαρξη των δοκών αυτών μας οδηγεί να συμπεράνουμε ότι υπήρχε μια ξύλινη οκτάγωνη βάση στην οροφή του χώρου προσευχής που ίσως στήριζε μια θολωτή κατασκευή, έναν τρούλο. Καταρχάς, αυτό είναι μια τομή κατά μήκος του κτηρίου. Υποθέσαμε καταρχάς ότι κάποια στιγμή μπορεί να ήταν ένα κτίριο χωρίς το πρόστο μπροστά, με τρούλο, που κάποια στιγμή κατέρευσε. Ενδεχομένως. Από τα τελευταία ευρήματα, γιατί μπορούμε να ταιριάξουμε κάποια πράγματα, έτσι. Και αυτή τη στιγμή κατέρευσε και ανακατασκευάστηκε, έγινε με την τετράρυχτη στέγη και το πρόστο μπροστά. Και ενδεχομένως, επειδή υπάρχει αυτή η λογική του εσωτερικού τρούλου σε κτίρια με τετράρυχτη στέγη τέτοια τεμένη, ενδεχομένως να υπήρχε και εδώ πέρα ένα τέτοιο. Δεν είναι γνωστό αν ο τρούλος ήταν εμφανής από το εξωτερικό του κτηρίου ή αν αποτελούσε διαμόρφωση στο εσωτερικό της στέγης. Μετά το σεισμό του 1829, το κτίριο ανακαινίστηκε σε μεγάλη έκταση. Η στέγη επεκτάθηκε στην εξωτερική στοά, επιζωγραφίστηκε ο βορειοδυτικός τοίχος και ανακατασκευάστηκε το δάπεδο. Στα τέλη του 19ου αιώνα, το τέμενος επεκτάθηκε με το χτίσιμο του προστόου. Όταν η Δράμα κατακλείστηκε από το κύμα των προσφύγων του 1922, στο κτίριο στεγάστηκαν προσωρινά προσφυγικές οικογένειες. Στη συνέχεια περιήλθε ως ανταλλάξιμο στην Εθνική Τράπεζα, από την οποία το αγόρασε το 1929 ο Μιχαήλ Βεζιρτζόγλου, ο οποίος στέγασε το τυπογραφείο και τα γραφεία της εφημερίδας Θάρρος μέχρι το 1981. Άκουγα από διάφορους συναδέλφους για την εφημερίδα, αλλά όταν πήρα στα χέρια μου πριν από μερικά χρόνια τους πρώτους τόμους, πράγματι έμεινα έκπληκτος για το γεγονός ότι η Δράμα την περίοδο του Μεσοπολέμου είχε μια εφημερίδα, αυτή το Θάρρος, που ήταν η πιο σημαντική εφημερίδα της Ανατολικής Μακεδονίας και Θράκης. Μια εφημερίδα η οποία κυκλοφορούσε σε καθημερινή βάση, είχε ανταποκριτές σε όλη σχεδόν την Ελλάδα, είχε επικοινωνία τηλεγραφική με όλες τις μεγάλες πόλεις της Ευρώπης. Τι λες? Ναι, έτσι. Και το σημαντικότερο, είχε ένα πλούσιο επιτελείο από δημοσιογράφους και τεχνικούς, ώστε αυτή η εφημερίδα να πουλιέται και στην Αθήνα. Δηλαδή το εύρος της εφημερίδας ήταν απροσδόκητα μεγάλο για μια επαρχιακή πόλη. Που βέβαια σε έναν βαθμό αυτό αντανακλά και το ότι η πόλη την εποχή εκείνη είχε ένα δυναμισμό. Έτσι. Αυτό όμως που νομίζω αξίζει είναι ότι αυτή η εφημερίδα έβγαινε, επαναλαμβάνω, σε ημερήσια βάση και είναι η μακροβιότερη εφημερίδα, μια από τις μακροβιότερες των επαρχιακών εφημερίδων όλης της Ελλάδας. Ξεκίνησε το 1923 τον Οκτώβρη και σταμάτησε το 1981. Είχε ελάχιστες διακοπές, παρακολουθώντας τις περιπέτειες βέβαια της εποχής, με μεγαλύτερη διακοπή 1936 επιμεταξά, μέχρι 1946 που τέλειωσαν οι περιπέτειες με τις κατοχές και με όλα αυτά. Η εταιρεία RAICAP ανέλαβε και χρηματοδότησε την ψηφιοποίηση του αρχείου της εφημερίδας Θάρρος. Σήμερα όλο το αρχείο είναι διαθέσιμο στο κοινό και τους ερευνητές μέσα από την ιστοσελίδα που δημιουργήθηκε.
στην περίοδο που στο μνημείο στεγαζόταν η εφημερίδα Θάρρος. Ο ενιαίος χώρος του κτηρίου χωρίζεται σε 4 δωμάτια που επικοινωνούν με διάδρομο. Παράλληλα, στη θέση του μιχράμπ δημιουργείται η κύρια είσοδος με εξωτερική σκάλα. Μόλις ανέστειλε την έκδοση η εφημερίδα την 1η Νοεμβρίου του 1981, έρχεται προφανώς το 1982 μία έκθεση επικινδυνότητας από την Πολεοδομία Δράμας. Και ούτε λίγο ούτε πολύ έλεγε πως το κτίριο είναι επικινδύνος ετοιμόρροπο, καταλήγοντας ότι πρέπει μέσα σε 40 μέρες από τη λήψη της εκθέσεως να κατεδαφιστεί. Πειράθηκα πάρα πολύ από την ανακρίβεια των γραφωμένων και έκανα ένσταση. Και ήρθε τότε ο προϊστάμενος και συμφωνήσαμε να μην κατεδαφιστεί και να γίνουν ορισμένα μερεμέτια. Και στη διάρκεια των μερεμετιών, αν υπάρχει έκφραση, κατεδαφίζω ένα τοίχο και στο εσωτερικό του τοίχου φαίνεται η τοιχογραφία, αυτή η οποία υπάρχει και τώρα, η οποία βέβαια έχει τα μαύρα της στα χάλια. Όπως ήταν φυσικό, παρενέβη η αρχαιολογική υπηρεσία της Καβάλας και μετά από ένα μεγάλο χρονικό διάστημα κηρύσσει το κτίριο με απόβαση της τότε Υπουργού Μελίνας Μερκούρη, το κηρύσσει διατηρηταίο. Από το 1981, όταν σταματάει η έκδοση της εφημερίδας, το κτίριο παραμένει χωρίς χρήση μέχρι το 2012, όταν η εταιρεία Ρέικαπ ανέλαβε τη διάσωσή του. Το κτίριο βρισκόταν σε πολύ κακή κατάσταση. Στη φθορά του συνέβαλαν η απώλεια της στέγης του μετά το 1981, σε συνδυασμό με τα ευπαθή υλικά κατασκευής του και τις νεότερες επεμβάσεις που είχαν γίνει. Η επέμβαση της φύσης στο κτίριο ήταν πολύ σημαντική. Ο διάκοσμος στο πάνω μέρος του τοίχου είχε αλλοιωθεί από τα νερά της βροχής, ενώ στα χαμηλά τμήματα υπήρχαν καταστροφές από βανδαλισμούς. Στο χώρο παρέμεναν σκοριασμένα τα παλιά μηχανήματα του τυπογραφείου της εφημερίδας. Στην πρώτη φάση της διάσωσης έγινε η καταγραφή και αποτύπωση της κατάστασης του μνημείου και η αρχική μελέτη για τη μορφή και τη μέθοδο αποκατάστασής του. Το Νοέμβριο του 2013 έγινε η παρουσίαση της μελέτης στην αίθουσα του Δημοτικού Συμβουλίου Δράμας. Καλησπέρα, είμαι ο Ηρακλής Παπαϊωάννου, ομάδας Δημητρίου Πολιτικός Μηχανικός, η Κοραλία Παπαϊωάννου, αρχιτέκτονας μηχανικός. Θα σας παρουσιάσει η Κοραλία Παπαϊωάννου μελέτη αξιοποίησης αναστήλωσης του τεμένους της οδού Αγαμένων ως Άρμεν, όπου για πολλά χρόνια ήταν εγκατεστημένη η εφημερίδα το Θάρρος. Αποτελεί σημαντικό μέρος της Οθωμανικής ιστορίας της πόλης, μνημείο εκείνης της περίοδου, και σήμερα είναι ιδιοκτησία της εταιρείας Ρέικαπ και είναι τιμή μας για να θέσει αυτή την μελέτη. Και προοπτική χρήσης του μνημείου αυτού είναι για λόγους πολιτισμού. Το Σαντιρβάν Τζαμί βρίσκεται στην περιοχή του Βαροσιού, στην επέκταση της πόλης εκτός των τυχών. Το 1983 το τέμενος χαρακτηρίζεται από το Υπουργείο Πολιτισμού ως διατηρηταίο μνημείο που χρειάζεται ειδική κρατική προστασία. Η μελέτη αποκατάστασης εγκρίθηκε από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο.
Το Σεπτέμβριο του 2015, μετά από πολλές γραφειοκρατικές περιπέτειες και καθυστερήσεις, ξεκίνησαν οι εργασίες αποκατάστασης με την κατεδάφιση των νεότερων πλινθοδομών. Στη συνέχεια, κατεδαφίστηκε η όμορφη οικοδομή ώστε να απελευθερωθεί περιμετρικά το μνημείο και αποκαλύφθηκε ο βορειοανατολικός τοίχος του. Φάνηκε επιτέλους το μνημείο από αυτή την πλευρά. Δυστυχώς φάνηκαν και τα αντίστοιχα προβλήματα που έχει, δηλαδή βρήκαμε πολλές ρογμές. Στο όμορο οικόπεδο βρέθηκαν μαρμάρινες πλάκες με σκαλισμένο φυτικό διάκοσμο, όπως επίσης και ένα μουσουλμανικό ταφικό σήμα, αποδεικνύοντας ότι στην περιοχή αυτή ήταν χωροθετημένο κάποιο νεκροταφείο. Τώρα βγάζουμε τους σουβάδες, να δούμε ποιες είναι οι φθορές του κτηρίου. Το ξύλο με τον χρόνο έχει σαπίσει, οπότε πρέπει να μπει καινούριο στη θέση του. Για να βγει είναι εύκολο, πώς θα ξαναμπεί είναι το δύσκολο. Γιατί δεν είναι επιφανειακά τα ξύλα, είναι φτιαγμένα σαν μια σχάρα. Δηλαδή υπάρχει ένα ξύλο στο μέσα μέρος του τουβαριού, ένα ξύλο στο έξω μέρος του τουβαριού και ενώνονται με ξύλα εγκάρσια. Και πάνω σε αυτό πατάνε οι άλλες πέτρες. Στο τουβάρι από εδώ φαίνονται 1, 2, 3 ξυλοδεσιές και από κάτω είναι οι άλλες οι 3, οι οποίες έχουν αντικατασταθεί με τούβλα. Πρέπει να έγινε αυτό μετά την πυρκαγιά. Μάλλον κάηκαν και έπρεπε να αντικατασταθούν, δύσκολο να αντικατασταθούν με ξύλα, οπότε συμπληρώθηκαν με τούβλα. Είναι διαφορετικό από τις άλλες δουλειές που κάνουμε. Καταρχήν δουλεύουμε χειρονακτικά, όλες οι εργασίες γίνονται με τα χέρια. Δεν χρησιμοποιούμε καθόλου εργαλεία, σιγά σιγά. Έτσι κι αλλιώς πολλές πέτρες και πολλά τούβλα είναι έτοιμα να πέσουν. Αυτός είναι και ο φόβος του δουλεύοντας. Μην ξυλώσουμε κάτι παραπάνω από αυτό που έχει, από τη φθορά του. Οι πρώτες εργασίες συντήρησης ήταν αυτές του ζωγραφικού και πλαστικού διακόσμου. Πρώτο μας μέλημα ήταν να προστατέψουμε τον τοιχογραφικό διάκοσμο, ούτως ώστε με τις εργασίες που γίνονται από τις μικροδονήσεις και όλα τα σχετικά να μην μας φύγουν κομμάτια. Πριν από καμιά δεκαριά μέρες ήρθαν οι συντηρητές λοιπόν που έχουν αναλάβει την αποκατάσταση του διακόσμου. Ενώ δεν το περιμέναμε, ήταν ευχάριστο το γεγονός ότι κάνανε και κάποιες αποκαλύψεις. Δηλαδή το κάτω μέρος του ζωγραφικού διακόσμου του τοίχου ήταν καλυμμένο με μεταγενέστερο επίχρησμα και είδαμε ότι και στα υπόλοιπα σημεία του τοίχου που δεν το ξέραμε πιο πριν, ότι υπάρχει ακόμα, διατηρείται ο ζωγραφικός διάκοσμος. Ένα ενδιαφέρον στοιχείο είναι ότι υπάρχει κάπνα πάνω σε αυτό το κομμάτι, στην αριστερή πλευρά του τοίχου. Γνωρίζουμε για κάποια πυρκαγιά που είχε στην περιοχή της πλατείας Συντριβανίου λεγότανε, το 1915 περίπου. Είμαστε σε αυτή την περιοχή, γι' αυτό και το όνομα του τζαμιού έτσι. Οπότε έχουμε τα στοιχεία της φωτιάς από εκείνη την εποχή. Έχει γίνει η πρώτη φάση από την αποκατάσταση των τοιχογραφιών. Έχουν γίνει αυτά τα στεφανώματα, τα λένε. Είναι ένα ειδικό κονίαμα με ασβέστη γύρω-γύρω στις περιοχές που είναι έτοιμο να φύγει. Όπως επίσης έχουν καθαριστεί ορισμένα κομμάτια. Εδώ πέρα φαίνεται από την κάπνα που είπαμε πριν, έχουν γίνει κάποιοι καθαρισμοί να δούμε ότι όντως είναι εντάξει από πίσω η τοιχογραφία και έχουν κολληθεί κάποιες γάζες πάλι για την υποστήριξη του υποστρώματος. Μετά τον καθαρισμό του μιχράμπ, ήρθαν στην επιφάνεια οι έντονοι χρωματισμοί του, επιβεβαιώνοντας ότι αυτό ήταν το πιο διακοσμημένο στοιχείο του τεμένους. Όταν ξεκίνησαν η μελέτη για το κτίριο αυτό, η 12η ΕΒΑ τότε Βυζαντινών Αρχαιοτήτων Καβάλας είχε έρθει και είχε κάνει δείγματα στα κονιάματα για να διαπιστώσει αν υπάρχει και εσωτερικός διάκοσμος. Όμως τότε δεν διαπιστώθηκε κάτι τέτοιο και
αποφασίστηκε ότι το εσωτερικό δεν έχει καμία διακόσμηση. Όμως, στην πορεία των εργασιών και όταν ξεκινήσαμε να κατεβάζουμε τα εσωτερικά κονιάματα για να γίνουν οι αναστηλωτικές εργασίες, διαπιστώθηκε ότι σε μερικά σημεία σώζονται ίχνη τοιχογραφιών. Και αυτά τα μικρά τμήματα που βρήκαμε ότι σώθηκαν είναι χτυπημένα για να μπορέσει να κολλήσει το επόμενο σοφάς. Μέχρι στιγμής έχουμε διαπιστώσει ότι υπάρχουν 4 αλλεπάλληλα στρώματα κονιάματος και στο τελευταίο, στο κάτω, φαίνεται ότι υπήρχε ζωγραφικός διάκοσμος και στο εσωτερικό του. Οι εργασίες ενίσχυσης ξεκίνησαν με την κατασκευή της πλάκας οπλισμένου σκυροδέματος και την αγκύρωσή της στους περιμετρικούς τοίχους. Το πρόβλημα που έχει ο πολιτικός μηχανικός σε αυτού του είδους τα κτίρια είναι ότι πρέπει να συμβιβάσει ορισμένες καταστάσεις οι οποίες είναι, αντιμάχονται μεταξύ τους. Δηλαδή, από τη μια μεριά πρέπει να ενισχύσει το κτίριο ώστε να διατηρηθεί στο χρόνο, και από την άλλη μεριά δεν πρέπει να επέμβει στο κτίριο για να μην αλλοιώσει τη μορφή του. Ένα άλλο πρόβλημα που υπάρχει είναι στο ότι οι επεμβάσεις που πρέπει να γίνουν πρέπει να είναι αναστρέψιμες. Οι επιφάνειες των τοίχων καθαρίστηκαν με υδροβολή και ακολούθησε ο βαθύς καθαρισμός των αρμών. Οι ρογμές γεφυρώθηκαν με λιθοσυραφή, έγιναν βαθιές αρμολογήσεις και στο τέλος οι τοίχοι ενισχύθηκαν με ενέματα από κονιάματα συμβατά με τα παλιά υλικά. Στη στέψη των τοίχων έγινε σενάζ από οπλισμένο σκυρόδεμα, ώστε να δεθεί όλη η λιθοδομή. Η παρουσία αρχαιολόγου στην αποκατάσταση του τεμένους κρίθηκε απαραίτητη από το Κεντρικό Αρχαιολογικό Συμβούλιο. Έτσι είμαστε εδώ για να παρακολουθούμε τις εργασίες αποκατάστασης του τεμένους. Το τυπογραφείο Θάρρος ήταν στρωμένο με κάποια τσιμεντοπλακίδια, τα οποία αφαιρέσαμε για να βρούμε το δάπεδο του τζαμιού, το οποίο αποτελείται από κεραμικές πλάκες, από πλίνθους, από τις οποίες μπορέσαμε και σώσαμε γύρω στα 30 κομμάτια. Έπειτα οι εργασίες περιλάμβαναν την αποκάλυψη του μιναρέ. Στο εσωτερικό του ήταν μπαζωμένος με σκουπίδια, μπάζα, και υπήρχαν φυσικά και οι ρίζες μιας σικιάς, η οποία με τα χρόνια προόδευσε τόσο πολύ που έφτασε μέχρι το ύψος που σώζεται σήμερα ο μιναρές. Έτσι, μετά από διάρκεια εργασιών 2 μηνών αποκαλύφθηκε το εσωτερικό του μιναρέ με τα λίθινα σκαλοπάτια του. Το δάπεδο του μιναρέ βρέθηκε σε πολύ χαμηλότερο επίπεδο και έτσι επιβεβαιώνεται η θεωρία ότι ο μιναρές προϋπήρχε του τζαμιού, από ό,τι ξέρουμε είναι του 15ου αιώνα.
για την ασφάλεια των εργαζομένων, των περιοίκων αλλά και του ίδιου του μνημείου, πριν από οποιαδήποτε επέμβαση στο κτίριο, προηγήθηκε η αντιστήριξή του. Είναι μια ιδιαίτερη κατασκευή. Το συγκεκριμένο, εκτός από τις 2.000 βίδες που έχει και τα 15 κυβικά ξύλα, έχει πάρα πολλή δουλειά για να γίνει καλά η στήριξη. Τα ξύλινα στοιχεία του κτηρίου ελέγχθηκαν και όπου κρίθηκε αναγκαίο αντικαταστάθηκαν με ξύλα όμοιας διατομής ή κατασκευάστηκαν χειροποίητα αντίγραφα. Ο Μιναρές έχει αποδειχθεί ότι είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα κατασκευή. Αρχικά δεν γνωρίζαμε πώς ήταν κατασκευασμένος εσωτερικά, επειδή είχαμε και εκείνο το πρόβλημα με το δέντρο που είχε φυτρώσει μέσα. Θεωρούσαμε ότι είναι μια κοχλεωτή κλίμακα που ανεβαίνει σε όλη την κατασκευή. Τελικά αυτή η κλίμακα είναι κατασκευασμένη πάνω σε ένα σύστημα δοκών ξύλινων. Αυτό το σύστημα επαναλαμβάνεται ανά 4-5 σκαλοπάτια προς τα πάνω και έτσι ακριβώς θα αποκατασταθεί. Αυτό που έχουμε βρει εμείς αυτή τη στιγμή είναι τα κενά που έχουν αφήσει τα ξύλα γιατί σάπισαν και έτσι μπορέσαμε και καταλάβαμε πώς έχει γίνει η κατασκευή του. Θερώνουμε τις παλιές τοιχογραφίες πάνω στο υπόστρωμα, να τις εξασφαλίσουμε για να μπορέσουν οι αναστηλωτές να κάνουν τα ενέματα στην τοιχοδομή, στο υποστήριγμα. Με τη βοήθεια συριγγών διοχετεύουμε στο κονίαμα στερεωτικά υλικά για να σταθεροποιήσουμε το κονίαμα πάνω στο υποστήριγμα του μνημείου. Συγχρόνως κάνουμε επικόλληση προστατευτικών υφασμάτων ώστε να μην κινδυνεύουν από πτώση οι τοιχογραφίες μας. Τον Οκτώβριο του 2017, σε συνεργασία με το Τεχνικό Επιμελητήριο, παρουσιάστηκε το έργο σε μηχανικούς της Δράμας και Καβάλας. Στο κέντρο του είναι η εσοχή του Μιχράμπ, η κόγχη δηλαδή, το ιερό. Από κάτω υπήρχε μια πόρτα, φαίνεται και το πρέκι. Από πάνω σωζόταν σε κακή κατάσταση, όχι σε αυτή τη μορφή που το βλέπετε τώρα, με πολλά επιχρήσματα επάνω και χρώματα. Ήδη, άμα θα το προσέξετε, θα δείτε πάνω σε μαύρο φόντο έχει κόκκινα σχέδια. Αυτά σιγά σιγά βγαίνουν, δεν έχει τελειώσει ακόμα. Θα ολοκληρωθεί με το τέλος του έργου. Ορίστε. Αυτό συνεχιζόταν μέχρι κάτω φυσικά. Η ομάδα του έργου απάντησε σε ερωτήσεις και εξήγησε τις ιδιαιτερότητες του μνημείου, τα προβλήματα που αντιμετώπισε και τις λύσεις που δόθηκαν.
Η στέγη κατασκευάστηκε ξύλινη και επικαλύφθηκε με βυζαντινά κεραμίδια. Η τελική αισθητική αποκατάσταση του ζωγραφικού διακόσμου πραγματοποιήθηκε μετά την ολοκλήρωση όλων των οικοδομικών εργασιών. Στις περιοχές όπου ο διάκοσμος ήταν κατεστραμμένος από τις νεότερες επεμβάσεις, έγιναν οι απαραίτητες συμπληρώσεις σε χαμηλότερους χρωματικά τόνους, ώστε να διαφέρουν από το αυθεντικό σχέδιο. Η κόγχη του Μιχράμπ αποκαταστάθηκε με βάση τα στοιχεία που διασώθηκαν. Είναι ενδιαφέρον ότι ο διάκοσμος, η μορφολογία του Μιχράμπ, φέρει πάρα πολύ έντονα στοιχεία μπαρόκ. Το μπαρόκ και συγκεκριμένα το τούρκο μπαρόκ αναπτύσσεται στην Οθωμανική Αυτοκρατορία από το 1750 περίπου έως το 1808-1810. Αυτό βοηθάει και την χρονολόγηση της εποχής που ενδεχομένως αποκαταστάθηκε κάποια στιγμή το τζαμί. Το 1829 γίνεται ο μεγάλος σεισμός της περιοχής και από όσο γνωρίζουμε δεν έμεινε τίποτα όρθιο, άρα και δεν θα έμεινε και από το τζαμί αυτό, οπότε πάλι ξανά χτίστηκε. Τότε πιστεύουμε ότι έγινε και η τοιχογράφηση εξωτερική, η οποία είναι λαϊκός διάκοσμος, σε πλήρη αντίθεση με τα στοιχεία μπαρόκ που έχει η αρχιτεκτονική του κτηρίου και το Μιχράμπ. Εικάζουμε ότι το τέμενος αυτό ήταν μέρος ενός μεγαλύτερου συγκροτήματος, ενός τεκέ. Ο τεκές είναι ένα μουσουλμανικό μοναστήρι. Για ποιο λόγο βγάλαμε αυτό το συμπέρασμα? Αυτός που τελευταία φορά αποκατέστησε το τέμενος ήταν μέλος της οικογένειας Δράμαλη. Και η οικογένεια Δράμαλη ήταν μουσουλμάνοι Μπεκτασίδες, Αλβανοί μουσουλμάνοι μάλιστα. Και διαπιστώσαμε ότι πολλά από τα στοιχεία της τελευταίας αποκατάστασης έχουν στοιχεία επηρεασμένα από την αλβανική αρχιτεκτονική τεμενών. Η τοιχογραφία, παραδείγματος χάρη, η οποία κοσμεί την είσοδο του προστόου, είναι σχεδόν ταυτόσιμη με αυτήν του τεμένους Ετέμ Τζαμί που είναι στα Τύρανα. Και άλλων όμως παρομοίων τεμενών στην περιοχή της Αλβανίας και των Δυτικών Βαλκανίων.
ήταν μια πρόκληση αυτό που είχαμε να αντιμετωπίσουμε. Είχαμε στα χέρια μας ένα μνημείο, υποκατάρρευση ουσιαστικά, που έπρεπε να το αντιμετωπίσουμε με τρόπο ώστε να μην προσβάλλουμε την ιστορία του. Και ευτυχώς από το αποτέλεσμα θεωρώ ότι όλα πήγανε όπως έπρεπε να πάνε. Κάποιες επιλογές που γίνανε, αρχιτεκτονικές επιλογές αν θέλετε, είναι το γεγονός ότι αφέθηκε ανεπίχρηστο το κτίριο στο εσωτερικό του, δηλώνοντας με αυτόν τον τρόπο ότι κάποτε ήταν πλήρως τοιχογραφημένο. Ένας άλλος λόγος που επιλέχθηκε η μη επίχρηση του κτίριου εσωτερικά είναι για να φαίνεται ο τρόπος δόμησής του και η τεχνολογία κατασκευής της εποχής, οπότε φαίνεται όλη η ιστορία του μνημείου με τις επισκευές, με τις αστοχίες που είχε και τον τρόπο που το αντιμετώπισαν κατά τη διάρκεια της ζωής του. Η εταιρεία REICAP προχώρησε στην αγορά και κατεδάφιση δεύτερης οικοδομής στο ίδιο οικοδομικό τετράγωνο, ώστε να εξασφαλιστεί περισσότερος χώρος για τη λειτουργία και η ανάδειξη του μνημείου. Ο περιβάλλον χώρος καθαρίστηκε και αποκαλύφθηκε το αρχικό καλντερίμι που αποτελεί τμήμα δρόμου. Συμπληρώθηκαν 3 χρόνια από τότε που ξεκινήσαμε την αποκατάσταση του τεμένους. 3 χρόνια, ένα ταξίδι από το οποίο βγάλαμε και συμπεράσματα, αλλά και τελικά ικανοποιηθήκαμε πάρα πολύ. Πολλές τριβές, πολλές χαρές, απογοητεύσεις, υποθέσεις, επιβεβαιώσεις των υποθέσεων, απορρίψεις των υποθέσεων, αλλά τελικά φτάσαμε σε ένα καλό αποτέλεσμα. Η συνεργασία μας με τους αρχιτέκτονες Κοραλία και Ηρακλή Παπαϊωάννου ήταν δημιουργική σε όλα τα επίπεδα. Αντιμετωπίσαμε μαζί το θέμα του περιβάλλοντος χώρου, κάνοντας σαφείς αναφορές στους Ισλαμικούς κήπους, αλλά με μία νέα προσέγγιση. Η προσέγγιση αφορά τη δημιουργία επιπέδων που μπορούν να παραλάβουν και να δεχτούν τις νέες χρήσεις του κτηρίου, με υπαίθριους χώρους για πολιτιστικές εκδηλώσεις. Η χρήση φυτικού υλικού, φυτών, που έχουν αναφορές στους Ισλαμικούς κήπους είναι ενδεικτική για την πρόθεση ενός δημιουργικού διαλόγου του παρελθόντος και του μέλλοντος. Στα στοιχεία αυτά συμπεριλαμβάνονται τα κυπαρίσια, τα πλατάνια, οι ροδιές, στοιχεία δηλαδή που απαντώνται στους Ισλαμικούς κήπους, αλλά υπάρχουν με πολύ σαφή σημειολογία και στην ελληνική παράδοση. Για την δημιουργία του περιβάλλοντος χώρου, η REICAP προχώρησε στην αγορά και κατεδάφιση κτηρίων χωρίς ιστορική ή αρχιτεκτονική αξία, με την πρόθεση ο περιβάλλοντας χώρος να αγκαλιάσει το κτίριο και να αποδοθεί στους κατοίκους της Δράμας. Με τις κατευθύνσεις και τη συμπαράσταση της Πένης και του Κώστα Αποστολίδη, αυτό το έργο γίνεται πραγματικότητα και αποδίδεται ουσιαστικά στους κατοίκους της Δράμας, δίνοντας μία νέα σημειολογία για τον αστικό υπαίθριο χώρο.